Δυστυχώς, πασκαλινή ξενοδοχειακή εξόρμηση για συλλογή γκόμενας μετά τη νέα τάξη πραγμάτων. Τη νέα τάξη πραγμάτων που καταστράφει η Κύπρο και όλα από αυτά και παγωπήθηκε ο τουριστικός που ήταν όλα από κουπά και παγώσαν οι γκόμενες. Λοιπόν, τηλεφώνησε μου ο εξάδελφος και με έβαλε στο Facebook, στο Facebook, στο ίντερνετ και με παρέπεψε σε μια σελίδα που έχει έξυπνες ατάκες για την ρήψη γκόμεν. Όχι πως τις θέλουμε και χρειαζόμαστε, αλλά είπα να κάνω το χατήρι για ένα τεστ του εξαδέλφου και το στο του Ιαλώου. Πάμε να τα σύρουμε ούλα, να τα κάνουμε κουκουπά. Λοιπόν, έτοιμες ατάκες, προσχεδιασμένες, προγραμμένες, επαριδαρισμένες. Τα δαφυλούθια μου, τα γεωστούθια μου μες στο κεσούιν το πύλαινο κατήσι τους. Έτσι, σε 2 ώρες θα μαζευτούμε και πάλι εδώ για να μετρήσουμε τον γκόμεν. Έτσι, χωρίστε, σπάστε. Εσύ που κάτω και εγώ που πάνω. Σκέφτου το γίνεται. Αν η τουμπάρι και κοπούν τα σέρκα σου, να σε ίδια η Αφροδίτη της Μήλου. Πιστεύεις στον κεραυνοβόλων έρωτα ή να ξανάρθω σε έναν κάρτο. Έχασα το αρκουδάκι μου, θέλει να τσιμηθείς μαζί μου, κόψε. Όλη σε είδα, πολύ είναι η μοιοπία μου. Είσαι συμπλάσμα να σε πρόζω. Κάποιος έκλασε. Θέλει να φύγουμε που θα μαζί πριν να προμήσει. Θέλεις να κάνεις το λιοντάρι, να πάει στο κρέας. Θε μου, είσαι που τη Χειροσύμα, είσαι όπως την βόμβα. Είμαι ο Batman. Θέλεις να δεις το Batmobile μου. Είμαι ο Κόκορα και εσύ το λαγουδάκι. Θέλεις να κάνουμε ναυκά του Πασκάτου. Εδώ τι θέλεις κάνει και κανέναν δεν ρωτάς. Στο χωριό για να φιλήσεις νιώθεις σαν κλιπτοκουτάς.